Είστε ικανοποιημένοι στην εταιρεία Κρημάτογλου? Είμαστε πλήρως ικανοποιημένοι από όλες τις απόψεις. Δεν έχουμε παράπονο κανένα. Στο σπίτι σας τι φτιάξατε εσείς? Φτιάξαμε μόνωση, γενικά στην ταράτσα πάνω και είμαστε πάρα πολύ ευχαριστημένοι. Είδατε διαφορά και στο πετρέλαιο και... Από πετρέλαιο ακόμη δεν ξεκινήσαμε, αλλά έχουμε δει στο καλοκαίρι στην ψήξη. Από την πρώτη μέρα που τη φτιάξαμε είδαμε διαφορά, πολύ μεγάλη διαφορά δηλαδή. Οπότε θα συστήνατε ανεπιφύλακτα την εταιρεία και σε άλλους φίλους σας? Και βεβαίως θα δείτε. Βεβαίως. Τι σας άρεσε περισσότερο από την εταιρεία Κρημάτογλου? Τώρα, δεν κατάλαβα. Τι σας άρεσε περισσότερο από την εταιρεία? Όλα μας άρεσαν, δεν έχουμε τίποτα το ιδιαίτερο. Οι άνθρωποι και όλοι. Ήταν όλοι άψογοι. Και όλα. Άψογοι. Και τα υλικά που βάλανε εδώ που τα ελέγξαμε και τα όλα ήταν άψογα, ήταν τέλεια. Δεν έχουμε κανένα απολύτως παράπονο. Ευχαριστούμε πάρα πολύ.